Μ' αρέσει να κάνω πλάκα. Πολύ. Μ' αρέσει να γελάω. Δεν υπάρχει. And the mirror's reflection, I'm a dancing with myself. Βασιλιά, σου έχει λείψει η θάλασσα? Πάρα πολύ. Η ελευθερία, το αίσθημα που νιώθω εγώ πάνω στο σκάφος. Πώς πάμε παρέα, πώς τα αφήνουμε όλα πίσω και κάνουμε τη δουλειά μας. Ξεκίνησες κατευθείαν από με εστιοπλοεία? Στην αρχή έκανα κολύμβηση και μετά, επειδή ο αδερφός μου είχε άσθημα, μας παρέπεμψε ο πνευμονολόγος του ότι θα πρέπει να είναι κοντά στη θάλασσα. Και με βοήθησε έτσι να ανακαλύψω από πολύ μικρή τη μεγαλύτερη μου αγάπη. Και από τότε έμεινα. Άρα, αν σε ρωτήσει κάποιος τι ήθελες να γίνεις μικρή, τους έλεγες ιστιοπλός? Το πρώτο πράγμα που είχα πει ήταν ότι ήθελα να γίνω δασκάλα και να είμαι στο παιδαγωγικό. Μ' αρέσουν πολύ τα παιδιά. Χαίρομαι που είμαι στο παιδαγωγικό. Γιατί άμα τελικά καταλήξω και εγώ να ακολουθήσω το χώρο της ιστιοπλοείας και να γίνω προπονήτρια, χρειάζεται ένα δίπλωμα παιδαγωγικού, θεωρώ. Τι είναι αυτό που σε εγωίτευσε περισσότερο? Είναι αυτή η ελευθερία που μας έλεγες πριν? Η θάλασσα, μου αρέσει η θάλασσα, επειδή είναι απέραντη και μπορείς να πας όπου θέλεις. Μου προκαλεί ηρεμία και γαλήνη μέσα μου. Όταν είμαι στο σκάφος πάνω, πάλι απολαμβάνω πάρα πολύ αυτή τη στιγμή, την κάθε στιγμή. Μ' αρέσει πολύ όταν έχει αέρα και κύμα πολύ, όπως είναι ο καιρός στην Ισπανία. Όπως είναι, θα είναι και οι συνθήκες στην Ιαπωνία, ας ελπίσουμε. Τι χαρακτηριστικά πιστεύεις ότι πρέπει να έχει ένας καλός ιστιοπλοός? Υπομονή, να δουλεύει πολύ σκληρά, πείρα. Εμπειρίες πολλές, γιατί η ιστιοπλοεία είναι ένα παζλ το οποίο ενώνεται σιγά σιγά. Αποφάσισες κάποια στιγμή, είδες ότι υπάρχει ένα προπονητικό κέντρο στα Κανάρια νησιά, στη μέση του Ατλαντικού, και λες εκεί θέλω να πάω. Πες μας για την απόφαση αυτή. Αυτό ήταν ρίσκο και έπρεπε να γίνει, εφόσον ήθελα να κάνω το επόμενο βήμα στο θέμα του πρωταθλητισμού. Ο τεμάς προπονητής μου με είχε δει ότι ήμουν καλή, ταλαντούχα, και δέχτηκε να πάω και στην Ισπανία να προπονηθώ μαζί του, σαν αθλήτρια μαζί με όλη την υπόλοιπη ομάδα που είχε. Τι να πω, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που βρέθηκε αυτός ο άνθρωπος στη ζωή μου και μπορεί και με βοηθάει όσο μπορεί και ο ίδιος. Και ας ελπίσουμε ότι γρήγορα θα επιστρέψουμε στο νερό, γρήγορα θα μπορέσω να γυρίσω στην Ισπανία ή να έρθει ο προπονητής μου εδώ για να συνεχίσουμε τις προπονήσεις. Εντάξει, θα δείξει, δεν ξέρουμε ακόμα. Πώς θα πας με τα ισπανικά, Βασιλιά? Ξέρω κάποιες φράσεις. Έχω αγοράσει 2 βιβλία τα οποία τα έχω δω. Α! Εκεί μείναμε όμως. Στο έτσι. Εντάξει. Έμειναν στην Ελλάδα. Ναι, τα είχα πάρει μαζί μερικές φορές και μετά, εντάξει, επειδή ήμουν και overweighted κάθε φορά, θα λέω, εντάξει, παιδιά, θα μείνει εδώ. Βγάλτε τα βιβλία. Πολλοί, ξέρεις, βλέπουν ένα σκάφος στα βαθιά και λένε τώρα, εκεί πέρα δεν φοβάται κάποιος. Εσύ είσαι και στον Ατλαντικό, έχει καρχαρίες. Έχεις δει ποτέ κανένα? Δεν έχω δει καρχαρία, ευτυχώς. Ίσως να είχα δει στην Ιαπωνία, δεν θυμάμαι. Μια φίλη μου Ελβετίδα στην Ισπανία που ήμασταν, είχε αέρα και έτσι όπως κρεμιόμασταν έξω από το σκάφος, είδε καρχαρία. Και τρόμαξε πάρα πολύ, και επειδή έχει και φοβία με τις καρχαρίες, και εκεί για να συνέλθει ήθελε καμιά ώρα τουλάχιστον. Εγώ έχω δει χελονίτσες, έχω δει δελφινάκια, έχω δει φώκια,
στην Αμερική που ανέβηκε σε έναν αγώνα τον οποίο ήμουν πρώτη, πήγαινα πρίμα και χάρηκα τόσο που την τρόμασα και έφυγε. Τι λες τώρα. Δεν θα το ξεχάσω. Να πούμε ότι είσαι και δεύτερη αυτή τη στιγμή στην παγκόσμια κατάταξη, σωστά? Ναι. Πώς νιώθεις γι' αυτό? Πολύ χαρούμενη. Πολύ χαρούμενη. Και ο στόχος? Στόχος, κορυφή. Ο μεγαλύτερος μου στόχος είναι ένα μετάλλιο τώρα στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Ποια ήταν η πρώτη σου σκέψη όταν έμαθες ότι αναβάλλονται οι Ολυμπιακοί? Εννοείται ότι στεναχωρήθηκα, γιατί πάνε όλα τα σχέδια πίσω για όλους τους ανθρώπους, όχι μόνο για μένα. Προσπαθώ να δω τη θετική πλευρά, πέρα από την υγεία που προέχει για όλο τον κόσμο. Επίσης, θεωρώ ότι θα είμαι πιο έτοιμη, πιο προετοιμασμένη, πιο όρημη. Άρα... Και η σχολή μου... Ναι. Bye bye. Για πίσω. Τι είναι αυτό που περιμένεις περισσότερο στους Ολυμπιακούς? Θεωρώ ότι η πιο συγκινητική στιγμή θα είναι μέσα στην τελετή έναρξης. Ναι, πάρα πολύ. Ανυπομονώ πάρα πολύ για την τελετή έναρξης. Ανυπομονώ πιο πολύ για την τελετή λήξης. Στο βάθρο. Α, αλλάζει. Γιατί λέω τι εννοεί. Βασιλιά, δεν σε έχουμε ρωτήσει τίποτα για την καραντίνα. Τόσες μέρες ήμασταν σε καραντίνα. Πώς πέρασε την καραντίνα σου? Εντάξει, κύλησε. Να το πω έτσι. Κύλησε. Έκανα τις προπονήσεις μου, κράτησα το πρόγραμμά μου. Ήσουν από αυτούς τους πολύ περίεργους, δηλαδή που ξυπνούσες το πρωί κανονικά, κοιμόσουν το βράδυ κανονικά. Αλήθεια? Ναι, τι να κάνω, έτσι πρέπει. Τον ελεύθερο χρόνο αυτή την περίοδο πώς τον πέρασες? Θα δω καμιά ταινία. Από εκεί που είναι όλοι βασιλιάς, έχω δει το The Spy. Μ' αρέσει πολύ ο μονομάχος, το The Patriot με τον Mel Gibson. Μ' αρέσει... Η τρία είναι καλή. Α, τέτοια όμως. τέτοιες ταινίες. Μάχημα. Ποια είναι η τελευταία ταινία που είδες? Η τελευταία ταινία που είδα ήταν... Δεν ήταν ταινία, ήταν σειρά και μ' αρέσει πάρα πολύ το The Last Dance με τον Michael Jordan. Α. Αν μπορούσες να παίξεις σε μια σειρά του Netflix, να κάνεις ένα guest, ποια θα διάλεγες? Πολύ καλή ερώτηση, παιδιά. Ίσως αυτή. Α, το Last Dance. Ίσως το Last Dance, ναι. Αν δεν έκανες ιστιοπλοεία, τι άθλημα? Αν δεν έκανα ιστιοπλοεία, θα μ' άρεσε πολύ το ποδόσφαιρο ή το τρέξιμο 100 μέτρα. Μ' αρέσει πάρα πολύ ο χορός. Τι χορός? Αν και θεωρώ ότι είμαι λίγο... Δεν είμαι τόσο... Δεν ξέρω. Καλώς ήρθες στο κλαμπ. Γεια, καλώς ήρθες στο κλαμπ. Μ' αρέσουν οι ρυθμικοί χοροί. Μ' αρέσει δηλαδή να μπορείς να νιώθεις το ρυθμό και να μην κουνάς όλο το σώμα, χέρια, πόδια, να κουνάς πιο πολύ the hips. Okay. The hips don't lie. Latin, τέτοια πράγματα. Ποιο φαγητό της μαμάς σου λείπει? Δεν ξέρω. Όλα τα φαγητά μου αρέσουν πάρα πολύ. Όλα. Από μπάμιες μέχρι... Ποιος ξεκίνησε με μπάμιες? Ποιος ξεκίνησε με μπάμιες? Εγώ, παιδιά, τρελαίνομαι. Τρελαίνομαι για μπάμιες και φέτα. Πες μας τρεις λέξεις με τις οποίες θα σε περιέγραφε η μαμά σου. Μαγειρεύει αυτή τη στιγμή. Α, εντάξει, εντάξει, οκ. Okay. Μπάμιες. Όχι. Πολύ θα το θέλω όμως. Περιμένετε και έρθει. Ναι. Λοιπόν, μου είπε απόλυτη, που είναι αλήθεια. Humor lover. Και κυκλοθυμική. Κυκλοθυμική. Είσαι των social media. Να βγάλεις φωτογραφία, να την ανεβάσεις, να κάνεις να ράνεις. Γιατί σε βλέπω λίγο πιο... Θα βαριέσαι λιγάκι. Εξαρτάται. Όταν είναι ένα αγωνιστική περίοδος και έχω κάποιον αγώνα, όχι τόσο, το αποφεύγω. Αλλά ναι, δεν έχω πρόβλημα. Είναι πάντως εθισμός. Είναι εθισμός και δεν μου αρέσει που είναι εθισμός. Νιώθεις ότι δεν είσαι από τους mainstream ανθρώπους που έχεις γύρω σου? Που τους αρέσει το παστίτσιο και δεν τρώνε μπάμιες, που γλυκά είναι με σοκολάτα και δεν τρώνε κουλουράκια. Δεν ξέρω, το νιώθεις λίγο?
Αν δεν είσαι και τρελός, δεν πας μακριά. Αυτό είναι μια αλήθεια. Ωραίο μότο. Μετά την απάντηση μπάνιες, έπρεπε να το περιμένουμε. Ευχαριστούμε για τη συνέντευξη και νομίζω ότι... Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Βασιλιά. Ευχαριστώ και εγώ πολύ. Πέρασα πολύ ωραία, γελάσαμε. Α, χαιρόμαστε που πέρασες ωραία. Και θα είμαστε σε επικοινωνία. Καλή όρεξη. Φαντάζομαι πως να φας. Καλή όρεξη, καλή όρεξη. Πάμε, δεν έχει. Βέβαια. Καλά, τουλάχιστον δεν έχουμε κολλήσει. Και κόλλησε. Ναι. Πάμε τρέχα το πάνω, κάντες όλες μαζί. Λοιπόν... Να πούμε ότι αναγκαστήκαμε να αλλάξουμε το πλάνο γιατί είχε καλύτερη σύνδεση μέσα. Και γιατί θέλαμε να τη δούμε με τις πιτζάμες της, να κάνουμε το σωστό το expose. Έπεσε το κινητό, ταβάνι. Αυτό που περιμέναμε τόση ώρα να συμβεί. Αυτό κράτησε έντονο να το δείξει στους καθηγητές ότι τα έχει εκεί. Πες πως αύριο και για μία ολόκληρη μέρα είσαι πρωθυπουργός της χώρας. Πες μας ένα νόμο που οπωσδήποτε θα θέσπιζες. Ωχ, παιδιά, δεν είναι κακό, δεν είναι πολύ κακό. Ίσως πρέπει να το κόψετε, εγώ θα το πω. Παύλο! Παιδιά! Ελπίζω να το πω σε εσάς.